Άστρα 92,8. Υπεύθυνο ραδιόφωνο με νεανική ψυχή. Η Φάρμα Ζών. Κάθε Τρίτη λίγο μετά τις 9 το πρωί με τη Σόνια Φιλίππου. Η Φάρμα Ζών. Μια εκπομπή αποκλειστικά για ζώα. Από τον Άστρα 92,8. Την εκπομπή χορηγεί το Pet Friends. Η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Το κάθε χάδι σας ηρεμεί. Η παρουσία του ομορφαίνει τη ζωή σας. Αποκτήστε κι εσείς το δικό σας κατοικίδιο από το Pet Friends. Χαριτωμένα κουταβάκια, πολλά άλλα ζωάκια και πουλιά, μοναδικά αξεσουάρ και τροφές. Επίσης, υπηρεσίες grooming για καλοπισμό του κατοικιδίου σας με εύκολη μεταφορά, πάντα με ασφάλεια. Pet Friends. Διαθέτουμε και ξενοδοχείο για το σκύλο ή τη γάτα σας σε ένα ευχάριστο, άνετο και ασφαλές περιβάλλον με κτηνιατρικό έλεγχο. Θα μας βρείτε στο Στρόβολο, Λεωφόρος Προδρόμου 65, έναντι στρατοπέδου. Τηλέφωνο 2266 0130. Pet Friends, η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Να καλημερίσουμε τους ακροατές μας με ευχές για μια καλή χρονιά, μια και είναι η πρώτη μας εκπομπή φέτος που έχουμε για τα ζώα. Να θυμηθούμε ότι πάντα πρέπει να δείχνουμε το σεβασμό μας και την αγάπη μας για τη φύση και για όλα τις τα πλάσματα. Στο μικρόφωνο η Σόνια Φιλίππου. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα έχουμε μαζί μας την κυρία Μέλπο Αποστολίδου. Καλημέρα, Μέλπο. Καλημέρα, Σόνια. Καλή ραδιοφωνική χρονιά να έχεις. Ευχαριστώ επίσης και οι ακροατές μας να ακούνε ενδιαφέροντα προγράμματα. Λοιπόν, η καλεσμένη μας η κυρία Μέλπο Αποστολίδου είναι η συντονίστρια του έργου Life Ορόκληνης, δηλαδή του βιότοπου της Ορόκληνης. Πριν προχωρήσουμε όμως με την κυρία Μέλπο, να υπενθυμίσουμε τον 12λόγο του υπεύθυνου ιδιοκτήτη κατοικιδίου. Φροντίζουμε το κατοικίδιό μας, φροντίζουμε την υγεία του και τον πάμε τακτικά στο κτηνίατρο για τα εμβόλια, για την αντιπαρασιτικά του, τα εκτοπαρασιτικά του που είναι για τους ψήλους και τα τσιπούρια. Δεν εγκαταλείπω ποτέ το σκύλο μου αδέσποτο ή το γάτο μου. Το καλοκαίρι τον παίρνω μαζί μου ή τον αφήνω σε ένα ξενοδοχείο σκύλο ή τέλος πάντων βρίσκω μια άλλη λύση. Αν μείνει έξω, του έχω πάντα μέρος, δηλαδή ένα σπιτάκι, ένα σκέπαστρο μαζί με το κρεβατάκι του για να μένει. Δεν τον αφήνω να βγαίνει μόνος του έξω και να γυρίζει. Τον βγάζω πάντα περίπατο με το λουρί, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Του φοράω πάντα ταυτότητα στο λαιμό. Ποτέ δεν τον δένω με κοντή αλυσίδα. Αν χρειαστεί να τον δέσω, υπάρχει ειδικός τρόπος ώστε να μην κινδυνεύει να πληγεί. Δεν τον αφήνω μόνο ούτε δεμένο για πολλές ώρες, ούτε τον αφήνω συνέχεια στην τεράτσα ή στο μπαλκόνι. Νιώθει ανία και μοναξιά. Χρειάζεται σωματική και πνευματική άσκηση όπως και τα παιδιά μας και εμείς. Δεν τον αφήνω το καλοκαίρι στον ήλιο. Ποτέ δεν τον αφήνουμε σε κλειστό αυτοκίνητο. Μπορεί να πάθει θερμοπληξία. Πάντα να θυμόμαστε ότι τα ζώα χρειάζονται φρέσκο νερό να έχουν στη διάθεσή τους. Αυτό πηγαίνει η Μέλπο μου και για τα πουλάκια. Τον περιορίζω τις ώρες της κοινής ησυχίας να μην γαυγίζει αν είναι σκυλί. Τον εκπαιδεύω να είναι συνεργάσιμος. Μαζεύω τα περιπτώματά του, να θυμόμαστε όταν πηγαίνουμε περίπατο. Έχουμε ένα σακουλάκι στην τσέπη μας για να μαζεύουμε τα περιπτώματα. Και δεν τον αφήνουμε να ζευγαρώνει εκτός αν είναι αναγνωρισμένος γεννήτορας του Κινολογικού Ομίλου Κύπρου. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να τον περιορίσουμε ή να τον στηρώσουμε, γιατί όπως έχουμε πει αλλεπάλληλες φορές, δεν χρειάζεται να γεννηθούν κουτάβια και άλλα τα οποία θα ίσως να καταλήξουν αδέσποτα και που δεν θα μπορούμε να βρούμε καλά σπίτια. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε και τις ερωτήσεις μας, Μέλπο. Δεν θα σε βασανίσω πάρα πολύ, αλλά είμαι πολύ χαρούμενη που σε έχουμε μαζί μας για να μας κατατοπίσεις για ένα τόσο πρωτοποριακό έργο που μάλιστα χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για τη διάσωση της λίμνης της Ορόκληνης. Μπορείτε να μας μιλήσετε για αυτή την φανταστική προσπάθεια που γίνεται για την αποκατάσταση αυτού του σημαντικότατου υδροβιότυπου? Σόνια μου, πολύ καλά τα είπες. Όντως είναι ένα πρωτοποριακό έργο
το οποίο μάλιστα έχει ξεκινήσει πριν ακριβώς 1 χρόνο, δηλαδή τον Γενάρη του 2012, με στόχο την αποκατάσταση και την προστασία του σημαντικού υδροβιότοπου της λίμνης Ορόκληνης. Η λίμνη Ορόκληνης ανήκει στο δίκτυο προστατευόμενων περιοχών Natura 2000. Φαντάζομαι θα μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό, θα εξηγήσουμε τι σημαίνει. Το έργο ξεκίνησε γιατί παρά την πανευρωπαϊκή της σημασία απειλείται άμεσα από κάποιους παράγοντες που έπρεπε να αντιμετωπιστούν. Έτσι το έργο LIFE, το οποίο είναι το χρηματοδοτικό μέσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον, αποτέλεσε μια σανίδα σωτηρίας, θα μπορούσαμε να πούμε, για τον υδροβιότοπο της Ορόκληνης. Το έργο θα έχει διάρκεια 3 χρόνια, δηλαδή τελειώνει τον Δεκέμβρη του 2014, και στην προσπάθεια αυτή συμμετέχουν 5 εταίροι από την Κύπρο, με επικεφαλής αρχή την Υπηρεσία Θύρας και Πανίδας, τον Πτηνολογικό Σύνδεσμο Κύπρου, που μάλιστα έχει συντονιστικό ρόλο, γι' αυτό είμαι και εγώ εδώ, το Τμήμα Περιβάλλοντος, το Τμήμα Δασών και το Κοινοτικό Συμβούλιο Ορόκληνης. Της Ορόκληνης, Βορόκληνης φαντάζομαι, έτσι. Γράφεται Βορόκληνης, κάποιοι το λένε Ορόκληνη, κάποιοι Βορόκληνη. Μέλπο μου, από ό,τι μας είπες προηγουμένως, η λίμνη της Ορόκληνης αποτελεί τη μικρότερη προστατευόμενη περιοχή Natura 2000 στην Κύπρο. Υπάρχουν, φαντάζομαι, και άλλες, δηλαδή αφού αυτή είναι πες μας όμως τους λόγους που, ενώ είναι η πιο μικρή, εν τούτης δεν είναι την κάμνη λιγότερο σημαντική. Δεν είναι, όντως δεν είναι λιγότερο σημαντική από τις άλλες. Είναι σημαντικό να πούμε ότι η λίμνη Ορόκληνης είναι μία από τους 7 φυσικούς υδροβιότοπους της Κύπρου. Πολύ λίγους φυσικούς υδροβιότοπους έχουμε στο νησί και η Ορόκληνη είναι μία από αυτούς. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα υπομεινάρι μιας ευρύτερης περιοχής υδροβιότοπου που υπήρχε ιστορικά στην περιοχή. Έχει εξαιρετική σημασία για την πτηνοπανίδα και όχι μόνο σε επίπεδο Κύπρου αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Στην λίμνη Ορόκληνης φωλιάζουν σε σημαντικούς αριθμούς 2 απειλούμενα σε ευρωπαϊκό επίπεδο είδη, πουγιών, η Πελοκατερίνα και ο Καλαμοκανάς. Δηλαδή έρχονται στη λίμνη Ορόκληνης για να φωλιάσουν, για να αναπαραχθούν. Και είναι για αυτά τα 2 είδη που η λίμνη Ορόκληνης έχει καθοριστεί μάλιστα και περιοχή Natura και προστατεύεται. Να βάλουμε μια ανωτελεία εδώ. Ναι. Είπαμε ότι είναι 7, πριν προχωρήσουμε να μας εξηγήσεις λίγο για αυτά τα υπέροχα πουλιά που φωλιάζουν. Μας είπες προηγουμένως ότι έχουμε 7 υδροβιότοπους στην Κύπρο. Φυσικούς. Ναι. Καλό θα ήταν να αναφέρουμε στους ακροατές μας πού ευρίσκονται αυτοί οι υδροβιότοποι, γιατί έχω την εντύπωση ότι δεν είμαστε αρκετά ενήμεροι για αυτά τα θέματα. Να εξηγήσουμε ίσως πρώτα ότι φυσικό υδροβιότοπο εννοούμε ότι έχει δημιουργηθεί φυσικά, με φυσικές διεργασίες, σε αντίθεση με κάποιους τεχνητούς υδροβιότοπους που έχουν κατασκευαστεί από τον άνθρωπο, όπως είναι τα φράγματα. Μάλιστα. Άλλοι φυσικοί υδροβιότοποι του νησιού είναι οι αλικές Λάρνακας, η αλική Ακροτηρίου, η λίμνη Παραλιμνίου, αν δεν κάνω λάθος, και κάποιοι άλλοι φυσικοί υδροβιότοποι που τώρα, για να είμαι ειλικρινής, μου έρχονται πρόχειροι στο μυαλό. Αλλά νομίζω ότι τις αλικές ο κάθε Κύπριος τις ξέρει. Ναι, είναι. Εξάλλου τη μία την βλέπαμε για χρόνια πηγαίνοντας προς το αεροδρόμιο με τα διάσημα φλαμέγκο. Σωστά. Να πούμε στους ακροατές μας, αν έχετε απορίες ή θέλετε να μας ερωτήσετε κάτι, αποστείλετε τα μηνύματά σας στο 2250. Λοιπόν, Μέλπο, πες μας επίσης τώρα λίγο και για το δίκτυο Natura, έτσι, για να μπούμε καλύτερα στο θέμα, για να μπορέσουμε και εμείς να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Το δίκτυο Natura ουσιαστικά είναι ένα δίκτυο προστατευόμενων περιοχών στην Ευρώπη που έχουν ως στόχο την προστασία και διατήρηση των σημαντικότερων και πιο απειλούμενων βιοτόπων και ειδών της Ευρώπης. Οι περιοχές αυτές περιλαμβάνουν συγκεκριμένους τύπους φυσικών οικοτόπων, καθώς και ειδών χλωρίδας και πανίδας, οι οποίοι είναι σημαντική προτεραιότητα σε ευρωπαϊκό επίπεδο.
και το δίκτυο αυτό ουσιαστικά αποτελείται από 2 κατηγορίες περιοχών, οι οποίες είναι οι ζώνες ειδικής προστασίας που πηγάζει από την Ευρωπαϊκή Οδηγία για τα πουλιά, και η άλλη κατηγορία είναι η τόποι κοινοτικής σημασίας που πηγάζει από την Ευρωπαϊκή Οδηγία για τους οικοτόπους. Με πολύ απλά λόγια, τι σημαίνει αυτό? Ότι κάθε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι υποχρεωμένο να καθορίσει τις πιο κατάλληλες περιοχές σε έκταση και αριθμό για να φροντίσουν ώστε αυτές να έχουν ένα ευνοϊκό καθεστώς διατήρησης. Μάλιστα, πολύ κατανοητό. Σε μια προηγούμενη εκπομπή που είχε έρθει η Λίλη από το σύνδεσμο σας, είχαμε πει ότι η Κύπρος είναι ένα από τα μεγαλύτερα σταυροδρόμια διαφόρων πουλιών που περνάνε από την Κύπρο για να πάνε είτε πιο νότια ή το καλοκαίρι να πάνε βόρεια. Σε αυτόν το βιότοπο, στην Ορόκληνη, πλην της Πελλοκατερίνας και του Καλαμοκανά, που θα ήθελα να μας πεις, Μέλπο μου, και λίγο τη λατινική τους ονομασία. Και επίσης, επειδή από ό,τι διάβασα και στην ιστοσελίδα σας, είναι πουλιά τα οποία υπάρχουν και στην Ελλάδα και βασικά φαντάζομαι δεν θα το λέμε Πελλοκατερίνα στην Ελλάδα, υπάρχει κάποια άλλη ονομασία για να μαθαίνουμε κι εμείς λίγο περισσότερα. Πολύ σωστά, υπάρχουν διαφορετικά ονόματα για τα είδη στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Να ξεκινήσω με την πρώτη σου ερώτηση. Όπως σωστά είπες, η λίμνη Ορόκληνης είναι ιδιαίτερα σημαντική εκτός από αυτά τα 2 είδη. Την Πελλοκατερίνα που στα λατινικά λέγεται Βανέλους σπινόζους και τον Καλαμοκανά, ο οποίος στα λατινικά το επιστημονικό όνομα είναι Γυμαντόπους χυμαντόπους. Η λίμνη Ορόκληνης είναι σημαντικά και για άλλα μεταναστευτικά είδη. Είτε αυτά έρχονται στην Κύπρο για να διαχυμάσουν, δηλαδή να περάσουν το χειμώνα τους, καθώς οι λίμνες στις βόρειες χώρες παγώνουν, είτε αυτά τα είδη είναι περαστικά την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Δεν ξέρω, γνωρίζουν οι ακροατές, οι κύριες μεταναστευτικές περιόδοι είναι η Άνοιξη και το φθινόπωρο. Κάποια είδη είτε έρχονται σαν περαστικά και σταματούν στη λίμνη Ορόκληνης και σε άλλους υδροβιότοπους και σε άλλες περιοχές, όχι μόνο στη λίμνη Ορόκληνης, για να ξεκουραστούν. Χρησιμοποιούν δηλαδή την Κύπρο ως σταθμό στο μεγάλο τους αυτό ταξίδι, είτε έρχονται εδώ για να αναπαραχθούν την Άνοιξη. Όπως είναι και ο Καλαμοκανάς και η Πελλοκατερίνα που αναπαράγονται στη λίμνη Ορόκληνης. Να πούμε για την Πελλοκατερίνα ότι η λίμνη Ορόκληνης είναι μια από τις 5 καλύτερες περιοχές από όλη την Κύπρο, και η Πελλοκατερίνα έρχεται σε σημαντικούς αριθμούς εδώ για να φωλιάσει. Είναι αφρικανικό είδος, δηλαδή είδος με αφρικανική εξάπλωση, και φωλιάζει μόνο από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης μόνο στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Και ο Καλαμοκανάς και αυτός έρχεται την Άνοιξη για να αναπαραχθεί εδώ. Και η καταγωγή του Καλαμοκανά. Και ο Καλαμοκανάς είναι κυρίως είδος με αφρικανική εξάπλωση, έρχεται από την Αφρική και φωλιάζει και αυτός στην Ελλάδα. Νομίζω έχουν και κάποια ζευγάρια στην Ιταλία, δηλαδή θα το βρει στις βόρειες χώρες, δεν είναι τόσο συχνό. Έχουμε 2 ερωτήσεις από ακροατές. Ευχαριστώ να τις απαντήσουμε. Λέει, φυσικός υδροβιότοπος λέγεται ο χώρος όπου πέταξαν απόβλητα για να γίνει η λίμνη. Κάτι δεν μας λέγεται καλά. Ένας από τους πιο βρωμερούς τόπους που υπάρχουν στην Κύπρο. Τι εννοεί ο ακροατής εδώ? Δεν ξέρω ακριβώς τι αναφέρεται. Να σας πω τι συμβαίνει. Το καλοκαίρι, επειδή η λίμνη, να πούμε ότι είναι υφάλμηρο νερό, το καλοκαίρι αποστραγγίζεται, δηλαδή αποξηραίνεται ουσιαστικά, επειδή είναι αρκετά ρηχή. Και μια φυσική διεργασία είναι ότι οι μικροοργανισμοί που ζουν στην λίμνη αποσυντίθονται, ειδικά το καλοκαίρι που μειώνεται και η στάθμη του νερού, και αυτό εντάξει δεν έχει μια πολύ ευχάριστη μυρωδιά, η αλήθεια είναι. Να πούμε ότι τώρα με το έργο για την προστασία της λίμνης Ορόκληνης θα γίνουν και έργα διαχείρισης του νερού, οπότε πιστεύουμε ότι πολλά από τα προβλήματα θα λυθούν.
αλλά σίγουρα η λίμνη Ορόκληνης έχει καθοριστεί ως σημαντική περιοχή με βάση κάποια επιστημονικά κριτήρια. Σίγουρα, επειδή εδώ ο Κροατής λέει ότι πέταξαν απόβλητα. Το πιο πιθανό είναι αυτό που λέτε, ότι το καλοκαίρι ξηραίνει και σίγουρα πρέπει να μυρίζει. Ιστορικά νομίζω παλαιότερα έριξαν και λίμματα. Νομίζω κάποια περίοδο είχε αποξηρανθεί η λίμνη, αλλά αυτό δεν συμβαίνει τώρα. Η λίμνη γεμίζει κυρίως από όμβρια νερά, από νερά της βροχής. Ωραιότατα. Λέει ο άλλος ακροατής ότι ανυπομονούμε να ολοκληρωθεί το έργο του υδροβιότοπου, το οποίο είναι ένα υπέροχο μέρος για επίσκεψη. Έχει πολλά είδη πουλιών και κάποια σπάνια. Ελπίζουμε ότι θα φτιαχτεί και μονοπάτι που να μπορείς να περπατήσεις περιμετρικά τη λίμνη. Τη συνιστώ, λέει, ανεπιφύλακτα σε κάθε φυσιολάτρη και οικογένεια. Ωραία, πολύ ευχάριστο μήνυμα. Να πούμε ότι στόχος του έργου είναι η λίμνη να επανέλθει σε μια κατάσταση οικολογικής σταθερότητας, που να διασφαλίσει ότι οι οικολογικές της λειτουργίες θα συνεχίσουν και σε βάθος χρόνου. Και ελπίζουμε και εμείς ότι με το τέλος του έργου το 2014 η λίμνη Ορόκληνης θα έχει μεταμορφωθεί σε ένα ασφαλές φυσικό καταφύγιο για τα πουλιά και την υπόλοιπη άγρια ζωή, αλλά και σε ένα μοναδικό χώρο που το κοινό θα μπορεί να απολαμβάνει τη φύση. Μπορούν να φέρνουν και τα σκυλιά τους για περίπατο, πιθανόν. Όχι τα κυνηγόσκυλα, φαντάζομαι, διότι μετά θα τρομάσουν. Να σας πω, εφόσον τα σκυλιά εφόσον τα σκυλιά θα είναι σε λουρί και θα περιοριστούν στο χώρο του πάρκινγκ, ας πούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά σίγουρα το να πάει κάποιος να πάρει βόλτα το σκύλο του χωρίς λουρί και να μπει μέσα στη λίμνη, αυτό είναι πολύ μεγάλη όχληση για τα πουλιά, και να εξηγήσω τον λόγο. Νομίζω είναι και λογικό, σαν σας τον εξηγήσω θα τον καταλάβετε. Τα δύο σημαντικά είδη που φωλιάζουν εκεί, φωλιάζουν στο έδαφος, κατασκευάζουν τις φωλιές τους στο έδαφος. Με το να μπει ένα σκύλο στην περιοχή διαταράσσει την φωλιά. Μπορεί είτε το πουλί να φοβηθεί, ο πατέρας, δηλαδή ο γονιός, να φύγει από τη φωλιά και να αφήσει εκτεθειμένα είτε τα αυγά είτε τους νεοσσούς στη φωλιά, και αυτό το εκθέτει σε κίνδυνο, διότι είτε μπορεί κάποιος άλλος θηρευτής να τα πάρει, είτε να υπερθερμανθούν, είτε να κρυώσουν. Ειδικά δηλαδή την άνοιξη, την αναπορική περίοδο, είναι σημαντικό τα πουλιά να μην τα ενοχλούμε. Άστρα 92.8 και στους 105.3 και στο διαδίκτυο www.astra.com.cy. Και πάλι πίσω να υπενθυμίσουμε τους ακροατές μας στο 2250 για τα μηνύματά σας. Μέλπο, είχα και μια τηλεφωνική γραμμή προηγουμένως, στην οποία ένας ακροατής ρώτησε γιατί είπαμε ότι αυτά τα πουλιά είναι αφρικανικής καταγωγής και δεν πάνε να φωλιάσουν στην Αφρική και φωλιάζουν στην Κύπρο. Η Πελοκατερίνα φωλιάζει και ο Καλαμοκανάς και στην Αφρική, αλλά κάποιος πληθυσμός από αυτά τα είδη έρχονται και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Μάλιστα. Δηλαδή και τον χειμώνα τους τον περνάνε στην Αφρική. Κυρίως φωλιάζουν στην Αφρική, αλλά κάποια μεταναστεύουν και έρχονται στην Κύπρο. Θαυμάσια. Έχω ακόμα 3 μηνύματα. Το ένα είναι, τα δύο είναι ενθαρρυντικά, το ένα είναι να ξεκινήσω με το ένα. Όλα. Λοιπόν, το μόνο λέει που συμβαίνει είναι να μολύνονται το 50% των κατοίκων της Ορόκληνης από τα κουνούπια. Τα σκυλιά για περίπατο θα αρρωστήσουν τα καημένα. Αν τολμήσουν να πιούν νερό από τη λίμνη τα σκυλιά, είτε οι λαγοί, μάλλον θα χρειάζονται κτηνίατρο. Αλήθεια, επισκεφτήκατε ποτέ τη λίμνη? Εγώ θα σας έλεγα να την επισκεφτείτε οπωσδήποτε. Γιατί πραγματικά είναι πολύ πλούσια σε βιοποικιλότητα, και ειδικά την άνοιξη και το φθινόπωρο, την άνοιξη που είναι η αναπαραγωγική περίοδος, και το φθινόπωρο που περνούν τόσα πολλά μεταναστευτικά είδη. Εγώ σας προτείνω, και όχι μόνο εγώ, σας προτείνω να την για τα κουνούπια όμως που λέει ο ακροατής μας. Τι συμβαίνει? Επειδή η λίμνη είναι λίμνη και στις λίμνες είναι υδροβιότοπος, φωλιάζουν και τα κουνούπια, νομίζω είναι λίγο φυσιολογικό όταν
τα σπίτια βρίσκονται και πολύ κοντά στη λίμνη, διότι και η λίμνη απειλείται από την έντονη ανάπτυξη γύρω από τη λίμνη. Υπάρχει έντονη ανάπτυξη. Είναι λογικό αυτοί που μένουν κοντά στη λίμνη να ενοχλούνται. Το πρόβλημα με τα κουνούπια το αναγνωρίζουμε. Πιστεύουμε ότι με τα έργα διαχείρισης που θα γίνουν στα πλαίσια του έργου θα αντιμετωπιστεί. Και εντάξει, υπάρχουν και πολλά μέτρα που μπορεί ο καθένας να πάρει σπίτι του για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα με τα κουνούπια. Αλλά το ότι είναι έντονο το έχουμε ακούσει, το δεχόμαστε και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι. Μου έδωσες τώρα ένα βήμα και να σκεφτώ μια ωραία εκπομπή να κάνουμε πώς να αποφεύγουμε τα κουνούπια. Υπάρχει τρόπος. Υπάρχει, ναι. Ο άλλος ακροατής λέει συγχαρητήρια για το ότι μέσα στη δίνη τον καιρό η διάσωση του περιβάλλοντος δίνει ελπίδα σε όλους, βλέποντας και την Κύπρο να διαθέτει επιστημονικό δυναμικό νέων γι' αυτό. Μπράβο. Πολύ πολύ ενθαρρυντικό. Ενθαρρυντικά τα λόγια και και ευχαριστούμε τον ακροατή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένας άλλος ακροατής λέει καλημέρα και συγχαρητήρια για τα θέματα που θίγεται. Είναι πραγματικά σημαντικό το γεγονός ότι η Ευρώπη χρηματοδοτεί τέτοιου είδους προγράμματα στη μικρή Κύπρο. Τι έχει να πει η κυρία Μέλπο για το παζαράκι που γίνεται ακριβώς δίπλα από τη λίμνη? Πώς αυτό επηρεάζει ή επηρέαζε παλαιότερα το περιβάλλον της λίμνης? Ευχαριστώ. Πολύ καλό το θέμα που θίγει Με πρόλαβε ο ακροατής γιατί το είχα στις ερωτήσεις, να θα στο βάλω. Το παζαράκι ήταν όντως ένα πρόβλημα για τον υδροβιότοπο, διότι εκτός από το ότι συντέλεσε στην απώλεια σημαντικού βιότοπου της λίμνης, η κίνηση από τους επισκέπτες και τα οχήματα για το παζαράκι δημιουργούσαν μεγάλη όχληση στα πουλιά. Το παζαράκι δημιουργήθηκε το 2007 και πριν τη δημιουργία του στην περιοχή φόγιαζε, δηλαδή στην περιοχή στο Τεμάχιο που ήταν το παζαράκι φόγιαζε, μάλιστα υπήρχαν 2 ζευγάρια της Περλοκατερίνας. Φυσικά με τη λειτουργία του παζαριού δεν ξαναφόγιασε σε εκείνο το σημείο η Περλοκατερίνα. Ευτυχώς είναι πολύ θετικό το ότι το παζαράκι απομακρύνθηκε από την περιοχή, δηλαδή δεν υπάρχει εκεί πλέον, και μάλιστα με το πρόγραμμα LIFE για την αποκατάσταση της ορόκληνης η περιοχή αποκαταστάθηκε, δηλαδή τα υλικά που τοποθετήθηκαν για τη δημιουργία του παζαριού, το πρέμιξ, τα χαλίκια, η άσφαλτος έχει απομακρυνθεί. Έχει καλλιεργηθεί το χώμα ελαφρώς, έτσι ώστε και ο ιδιοκτήτης που είχε το παζαράκι μπορεί να καλλιεργήσει ξανά την γη του. Διότι γύρω από τη λίμνη είναι κυρίως γεωργική περιοχή. Ήρθε ακόμη ένα μήνυμα το οποίο νομίζω είναι αρκετά σημαντικό, διότι εδώ ο ακροατής λέει το βενζινάδικο, λέει, δίπλα στη λίμνη, τι γυρεύει, γιατί να επιτρέπεται να είναι εκεί? Όπως μιλάτε για τη λίμνη, είναι έγκλημα εκεί το βενζινάδικο. Και φαντάζομαι θα δημιουργεί το ίδιο όχλο, τα ίδια προβλήματα που δημιουργούσε και το παζαράκι. Η αλήθεια είναι ότι δεν δημιουργεί τόση όχληση, διότι βρίσκεται απέναντι το παζαράκι, δεν είναι εντός της περιοχής. Όμως η μυρωδιά της βενζίνας δεν δημιουργεί κάποιο πρόβλημα. Μας εστίασε και την προσοχή μας η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν καταθέταμε την πρόταση για το έργο, και η Ευρωπαϊκή Ένωση όταν της εξηγήσαμε έχει δεχθεί ότι εντάξει δεν υπάρχει πρόβλημα, διότι για το βενζινάδικο έχουν πάρθει και κάποια μέτρα ασφάλειας για να αποφευχθούν διαρροές στη λίμνη. Εντάξει, είναι γεγονός ότι η λίμνη απειλείται από την έντονη ανάπτυξη γύρω, αλλά δεν επηρεάζει σημαντικά τον υδροβιότοπο. Το παζαράκι όμως το επηρεάζει σημαντικότατα, και το θετικό είναι ότι έχει φύγει στο σωστό χρόνο και μπορέσε και το έργο να προχωρήσει με την αποκατάσταση. Έχετε κάνει μια περίφραξη γύρω από τον υδροβιότοπο ή θα τον κάνετε? Ναι. Θα κάνετε την περίφραξη, οπότε θα μειωθούν τα προβλήματά σας. Θα γίνει περίφραξη, να πούμε, Σόνια, μόνο της χαλίτικης γης της λίμνης, δηλαδή δεν θα περιφραχθούν ιδιωτικά τεμάχια, αλλά όλη η λίμνη περιμετρικά θα φραχτεί, και ο λόγος είναι για να μειώσουμε την όχληση.
κάποια ερώτηση έκανε ένας προηγούμενος ακροατής για ένα μονοπάτι. Το μονοπάτι δεν θα πηγαίνει περιμετρικά της λίμνης, θα δημιουργηθεί μονοπάτι που θα οδηγεί σε πτηνοπαρατηρητήριο. Θα κατασκευάσουμε στα πλαίσια του έργου ένα πτηνοπαρατηρητήριο για να μπορεί ο κάθε επισκέπτης να το χρησιμοποιεί και να παρατηρεί τα απογιά. Λοιπόν, ο ακροατής μας στέλνει και ένα δεύτερο μήνυμα και επιμένει, και νομίζω πρέπει να το δείτε να το δούμε με έτσι λίγο πιο πολύ σοβαρότητα. Λέει, ξαναρωτώ, πήγατε στη λίμνη ποτέ? Τα πουλιά πλέον είναι ακριβώς δίπλα στο Βεζινάδικο. Ίσως καλά θα ήταν, Μέλπο μου, όταν θα πας κάτω στη λίμνη να το παρατηρήσεις περισσότερο. Υπάρχει ένα κομμάτι απέναντι από τη λίμνη, η οποία... Απέναντι από το δρόμο, υπάρχει και άλλο κομμάτι λίμνης και εκείνο το κομμάτι δεν είναι μέσα στην περιοχή Natura. Πρέπει όμως κάτι να κάνετε, έτσι. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι να μειωθεί λίγο η κίνηση στον δρόμο, ίσως να μπουν κάποια κυρτώματα ή κάποια σήμανση, διότι περνούν και αρκετά βιτιοφόρα, για να μειωθεί λίγο η ταχύτητα σε εκείνο τον δρόμο. Μάλιστα, οπότε είναι θέμα συντονισμού μεταξύ σας και του Δήμου. Να μας πεις τώρα, Μέλπο, πόσο δύσκολη είναι η διαχείριση του νερού? Τα διαχειριστικά έργα για το νερό σίγουρα είναι ένα μεγάλο κομμάτι του έργου και θα έλεγα ότι ίσως είναι και το πιο δύσκολο, αλλά να μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για έναν υδροβιότοπο και τα έργα διαχείρισης για το νερό ήταν απαραίτητα, καθώς όπως είπα και πριν η λίμνη αποξηραίνεται τους καλοκαιρινούς μήνες, εξαρτάται φυσικά και από τις καιρικές μας συνθήκες. Για παράδειγμα, πέρσι το καλοκαίρι που μας πέρασε δεν αποξηράνθηκε τελείως η λίμνη, αλλά σίγουρα η διαχείριση του νερού είναι απαραίτητη. Σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε σε προκαταρκτικά στάδια. Έχει γίνει υδρολογική μελέτη για τη λίμνη για να εξετάσουμε την υδρολογική λειτουργία της λίμνης. Πρέπει να δούμε ποια θα ήταν τα επιθυμητά επίπεδα στάθμης νερού για όλα τα είδη της λίμνης και κυρίως για τα είδη καθορισμού που είναι Πελοκατέρινο και Καλαμοκάνας, αλλά και για την βλάστηση. Αυτό που θέλουμε είναι να μην αποξηραίνεται η λίμνη τελείως το καλοκαίρι, και το άλλο είναι να αποτρέψουμε τυχόν πλημμύρες, διότι όπως ξέρουμε, όπως τα έχουν ακούσει και οι ακροατές σας, οδεύουμε προς τις κλιματικές αλλαγές και θέλουμε να αποτρέψουμε φαινόμενα πλημμυρών, ακραία τέλος πάντων καιρικά φαινόμενα. Μάλιστα. Που θα ευνοούν και είναι και προς όφελος και των κατοίκων της περιοχής. Πέστε μας τώρα, αφού είπατε πως είναι προς το όφελος των κατοίκων, διότι βλέποντας εκείνα τα μηνύματα προηγουμένως για αντιδράσεις, διερωτούμε, οι κάτοικοι το αντιμετωπίζουν ότι είναι ένα σημαντικό έργο το οποίο θα τους ωφελήσει, και ποια είναι τα πραγματικά εννοείται ωφέλη? Νομίζω ότι οι κάτοικοι της Ορόκληνης είναι πάρα πολύ τυχεροί που έχουν τη λίμνη Ορόκληνη στη γειτονιά τους, ειδικά με την πραγματοποίηση του έργου live. Η Ορόκληνη θα αποτελεί πλέον έναν πόλο έλξης για επισκέπτες, για τα σχολεία όχι μόνο της περιοχής αλλά και όλης της Κύπρου. Θα δημιουργηθούν, όπως είπα και πριν, και πτηνοπαρατηρητήρια και το μονοπάτι και κέντρο επισκεπτών. Θα δημιουργηθεί πολύ ενημερωτικό υλικό που θα βοηθήσει στην ευαισθητοποίηση του κοινού για την λίμνη. Πέραν από αυτό, το έργο αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα παράδειγμα και για άλλες προστατευόμενες περιοχές που χρειάζονται λήψη παρόμοιων διαχειριστικών μέτρων. Το έργο θα αναβαθμίσει ένα σημαντικότατο υδροβιότοπο και μπορούμε να πούμε ότι η λίμνη μπορεί να αποτελέσει μια ανοιχτή τάξη για τους μαθητές μας, για τους νέους μας. Ωραία, με πρόλαβες, γιατί θα σε ρωτούσα αν ήδη πραγματοποιούνται εκδρομές από τα σχολεία, αλλά μου το απάντησες. Τώρα αντιλαμβάνομαι ότι έπρεπε μέσα στα νέα σας, μέσα στην ιστοσελίδα σας, είχα δει ότι τον Νοέμβριο ξεκίνησαν, λέει, εργασίες αφαίρεσης ακακιών από την περιοχή της λίμνης Ορόκληνης. Πέστε μας τους λόγους. Φαντάζομαι φυσικά
είναι για τους ίδιους λόγους που ισχύει και για τον ευκάλυπτο? Ναι, και ο ευκάλυπτος και οι ακακίες είναι ξενικά είδη της Κύπρου. Αυτό σημαίνει ότι είναι τοπικά σε άλλες χώρες. Η αφαίρεση των ξενικών ειδών από τη λίμνη, ειδικά της ακακίας, διότι πρόβλημα με τους ευκάλυπτους δεν υπάρχουν στη λίμνη Ορόκληνης, οι ακακίες έπρεπε να απομακρυνθούν από τη λίμνη, διότι ως ξενικό εισβηλητικό είδος που είναι και εξαπλώνονται πάρα πολύ εύκολα, πνίγουν την τοπική βλάστηση. Και ίσως παρέλειψα να το πω πριν ότι η βλάστηση της Ορόκληνης είναι ιδιαίτερα σημαντική. Είναι αλοφυτική βλάστηση, δηλαδή βλάστηση προσαρμοσμένη σε υφάλμυρα εδάφη, και για αυτή της βλάστηση μάλιστα η λίμνη Ορόκληνης έχει καθοριστεί και ως περιοχή Natura, ο άλλος λόγος. Έτσι ήταν απαραίτητο οι ακακίες να απομακρυνθούν, και αυτή είναι μια δράση για την οποία είναι υπεύθυνη το τμήμα δασών. Η ακακία όμως έχει τις ίδιες ιδιότητες όπως έχει και ο ευκάλυπτος, να έχει ρίζες μακριές και να πίνει νερό, δηλαδή να πίνει το νερό και έχει παρόμοια χαρακτηριστικά, ναι, προσαρμόζονται εύκολα σε ξηρικά κλίματα όπως έχει η Κύπρος. Απλά οι ακακίες εξαπλώνονται πάρα πολύ γρήγορα. Ναι. Απλά την εποχή που έφεραν οι Άγγλοι επί Αγγλοκρατίας τότε αυτά τα φυτά στην Κύπρο, ήταν για να αποξηράνουν τα έλλη. Ναι. Φυσικά μετά έγινε άλλη ζημιά. Φυσικά φαντάζομαι την εποχή εκείνη που τα έφεραν δεν είχα σκεφτεί ότι θα γινόταν ολόκληρη οικολογική ζημιά τόσα χρόνια μετά. Ναι. Πεςτε μας τώρα εσείς τι δέντρα όμως θα φυτέψετε στην περιοχή για να ταιριάζουν με το φυσικό περιβάλλον και να μπορούν να επιβιώσουν στα εφάλμυρα νερά. Πολύ σωστά είπες. Μια άλλη δράση που θα κάνει το τμήμα δασών είναι η φύτεψη τοπικών δέντρων και θάμνων, δηλαδή ειδών που ήδη απαντούν στη λίμνη Ορόκληνης. Αλοφυτικά είδη, είπαμε, είδη προσαρμοσμένα σε αλμυρά εδάφη που βρίσκονται ήδη στην Ορόκληνη, μέρικους που είναι ψηλή θάμνη. Φυτέψαμε ήδη, κάποιες φυτέψεις έχουν προχωρήσει, και ο λόγος είναι διότι θέλουμε να δημιουργήσουμε περισσότερη κάλυψη από τους δρόμους για να μειώσουμε την όχληση στα πουλιά. Φυτέψαμε κάποια πεύκα και σχοινιές στην περιοχή του πάρκινγκ. Ήρθε ένα ακόμα μήνυμα από τον ίδιο ακροατή, ο οποίος επιμένει, δεν είναι ευχαριστημένος για κάποιες δράσεις. Προηγουμένως λέει ότι τι σχέση έχει το Natura, όπου καλύπτεται από το Natura μας νοιάζει, και ότι δεν είναι Natura δεν μας νοιάζει. Νομίζω καλό θα ήταν να δείτε εκείνο το κομματάκι δίπλα από το βενζινάδικο, και λέει πιο τυχεροί, λέει, δεν γίνονται. Ειδικά όταν περνούν τα παιδιά τους και τα κατοικίδια τους στο γιατρό. Τι τυχεροί, η μισή Ορόκληνη θα μείνει ανεκμετάλλευτη. Πω, πολύ τυχεροί. Ελπίζουμε να πούμε στον ακροατή μας ότι θα το δείτε αυτό το πρόβλημα, να το λύσουμε. Λοιπόν, να προχωρήσουμε και να πούμε ότι στις δραστηριότητες σας είδα ότι υπάρχει ένας διαγωνισμός φωτογραφίας. Πριν προχωρήσουμε για το διαγωνισμό, πέστε μας και την ιστοσελίδα σας. Σίγουρα ο καθένας μπορεί να επισκεφθεί την ιστοσελίδα του έργου, που είναι www.orocliniproject.org, και εκεί μπορεί να βρει τα τελευταία νέα για το έργο, την πρόοδο του έργου, διάφορες δραστηριότητες στις οποίες μπορεί και να συμμετέχει, όπως είναι και ο διαγωνισμός φωτογραφίας, ο οποίος έχει ανακοινωθεί πέρσι το καλοκαίρι. Η περίοδος κατάθεσης φωτογραφιών ανοίγει 1η Φεβρουαρίου με προθεσμία της 31 Μαΐου το 2013. Θα υπάρχει βραβείο καλύτερης φωτογραφίας με το χρηματικό ποσό των 1.000 ευρώ μετρητά. Οι καλύτερες φωτογραφίες που θα επιλεχθούν θα εκτεθούν, θα γίνει έκθεση φωτογραφίας στο Κοινοτικό Συμβούλιο Ορόκληνης, και οι επιλεγμένες φωτογραφίες επίσης θα χρησιμοποιηθούν για την παραγωγή ενός φωτογραφικού άλμπουμ για την Ορόκληνη. Ωραιότατα, όμως δεν είπαμε το πιο σημαντικό.
Το θέμα μας. Το θέμα του διαγωνισμού. Το θέμα δεν είναι άλλο παρά η λίμνη Ορόκληνης μέσα από τις 4 εποχές. Οπότε είτε ερασιτέχνες φωτογράφοι είτε επαγγελματίες μπορούν να πάνε στη λίμνη Ορόκληνης να τραβήξουν τις καλύτερες τους φωτογραφίες, είτε από είδη χλωρίδας, είδη πανίδας. Τα πουλιά προσφέρονται πάρα πολύ, τοπία από τη λίμνη Ορόκληνης. Και να τις στείλουν, υπάρχουν όλες οι πληροφορίες και οι όροι διαγωνισμού στην ιστοσελίδα. Να την επαναλάβω, την ιστοσελίδα είναι www.orocliniproject.org, όπου θα βρουν όλες τις πληροφορίες για τον διαγωνισμό. Και αν κάποιος, για να κλείσουμε και την εκπομπή μας, αν κάποιος θέλει να γίνει εθελοντής και να είναι ενεργό μέλος σε όλα αυτά που γίνονται σε αυτόν τον υπέροχο βιότοπο. Εγώ πάντως μου κίνησε στην περιέργεια, μέχρι τώρα περνούσα από όξο. Ναι. Θα πάω να το δω. Είπες μια καλή λέξη, εθελοντική. Θα γίνει και ένας εθελοντικός καθαρισμός της λίμνης μέσα στο φθινόπωρο, που μπορεί ο καθένας να συμμετάσχει σε αυτή την προσπάθεια. Και πώς επικοινωνούμε μαζί σας για να δηλώσουμε? Πάλι μέσω της ιστοσελίδας υπάρχει κομμάτι, επικοινωνήστε μαζί μας. Θα βρουν τα στοιχεία μου, μπορούν να επικοινωνήσουν Υπάρχει και κάποιο τηλέφωνο? Υπάρχει τηλέφωνο, μπορούν να με βρουν στο τηλέφωνο του Πτηνολογικού Συνδέσμου στο 22 455 072. 22 455 072 και www.orocliniproject.org. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τους ακροατές μας και σήμερα που μας άκουσαν, να ευχαριστήσουμε τη Μέλπο. Εγώ ευχαριστώ για πάρα όλες πολύ τις πληροφορίες. Ευχαριστήσή μας, εμάς, και ελπίζουμε να σας ξαναέχουμε πάλι κοντά μας. Ευχαρίστως. Γεια σας. Η Φάρμα των Ζώων. Κάθε Τρίτη λίγο μετά τις 9 το πρωί με τη Σόνια Φιλίππου. Η Φάρμα των Ζώων. Μια εκπομπή αποκλειστικά για ζώα. Από τον Άστρα 92.8. Την εκπομπή χορηγεί το Pet Friends. Η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Pet Friends, η καλύτερη επιλογή για το κατοικίδιό σας. Χαριτωμένα κουταβάκια, πολλά άλλα ζωάκια και πουλιά. Επίσης, υπηρεσίες...